Εσένα πρέπει παιδί μου, καρέκλα καρύδε, καρέκλα καρυδένια, για να κουμπάς στη μέση σου τη μαργαρίτα ρε, τη μαργαρίτα ρένια. Και πάλι ξανά πρέπει μου στα πεύκανα κάτι, στα πεύκανα καθίσεις, με τον χέρι να μετράς με τα λοναδάνι, με τα λοναδανίζεις. Μέχρι εκεί ξέρω. Όλα είπαμε τα παιδί μας, ας πούμε τη σκύρα, ας πούμε της σκύρας μας. Κύρα λιχνή, κύρα ψηρή, κύρα καμαρόφρη, κύρα καμαρόφριδα. Γύρε, γραμματικό γυρεύεις, τέλεια και κοιτά, χωράφια μετάστα, χωράφια μεταστάχια, γυρεύει κι όλη τη Βενετιά με τα χρυσά πάλα, με τα χρυσά παλάτια. Είσαι τι πολλά. Αρχίζετε. Όσο πάνε να ανοιχτείς, να κάνεις το σταύρο, να κάνεις το σταυρό σου, να ανοίξεις το μαντρί, να βγουν τα ευλογημένα, να βγουν τα ευλογημένα. Ευλόγης ο Θεός, η Παναγιά πάρθε, κι η Παναγιά παρθένα. Γεμίζει ο κάμπος πρόβατα και η ραχούλεγη, και η ραχούλεγη στερφατά γεννώματα χορεύουν τρισχία, χορεύουν 3.000. Μια νησίδεμένα. Και τη γαρδάρα με 18 στεφάνια. Και τη χρυσή καρδάρα σου με 18 στεφάνια. Θα πήρε να μας Τι κάνει το Νίκο. αλλά θέλει να με βάλει, να τραγουδήσω, να με πάει. Να ρίξει μέρο και να ρίξει μερόνι, κι αλλιώς βασίλης έρχεται από την Κεσάρη, από την Κεσαρία, βαστάει εικόνα και χαρτί και καλάμα, χαρτί και καλαμάρι, το καλαμάρι έγραφε και το χαρτί και το χαρτί ομίλη. Βασίλη, πότε έρχεσαι και πότε κατέβε και πότε κατεβαίνεις. Από τη μάνα με έρχομαι και στο σχολείο μου πάω, και στο σχολείο μου πάω. Κάτσε να φας, κάτσε να πεις, κάτσε να κάτσε να τραγουδήσεις.
εγώ γραμμάτα μάθαινα, τραγούδια δεν ξέρω, και σαν ξέρεις γραμμάτα πες μας την αλφάβη, πες μας την αλφαβήτα, χλωροραδί, κι απάνω στα βλαστάρια της τραγουδούσαν πέρδικες και λαϊδού, πέρδικες και λαϊδούσαν. Είσαι έτσι πολλά. Δεν ίσα μόνο πέρδικες. Δεν ίσα μόνο πέρδικες. Κι άσπρα περιστέρια. Κατέβηκε η πέρδικα να βρέξει το φτερό της και βρέξει τον αφέντη μας. Τον